Όπως βλέπετε, είναι μισή μπάλα κομμένη. Το θετικό που έχει το πόσου είναι ότι μπορώ να το χρησιμοποιήσω και από τις δύο πλευρές. Εξίσου αυτό σημαίνει και ονομασία του πόσου, ίσον both sides up. Στην ουσία μπορώ να το χρησιμοποιήσω και από τις δύο πλευρές. Και από την κύριη πλευρά, όπως βλέπετε, και από την επίπεδη επιφάνειά του, όπου μπορώ, σαν πολύπλευρο όργανο που είναι, να το χρησιμοποιήσω και για την αερόβια άσκησή μου, στην ουσία να κάνω βήματα που χρησιμοποιούμε στο aerobic ή στο step πάνω στον πόσου και αρκετές ασκήσεις ενδυνάμωσης, που στην ουσία μπορώ να δουλέψω τα πάντα από πόδια μέχρι κοιλιακούς, τους μυς των άνω άκρων, τα πάντα. Οκ. Έτοιμοι. Βάζουμε μουσική. Ωραία. Έτοιμοι, tap. Δεξί πόδι, φύγαμε. Και πάμε. Εναλλάξ. Ωραία. Φύγαμε, αλλά 8. Πάμε. Για βασικό βήμα με δεξί. 3, 2, ανεβαίνω με δεξί. Ωραία. Έτσι. Άλλα 4. 3 για εναλλάξει γόνατα. Φύγαμε, εναλλάξει. Ωραία. Άλλα 4. 3 για βασικό. Πάμε δεξί πάνω. Ωραία. Άλλα 4. 3 και περπατάω με δεξί εμπρός. Έφυγες, πάμε. Έτσι. Άλλα 2. Τελευταίο. Ανεβαίνεις άλμα. Ανοίγεις το ίδιο, έτσι. Έτσι. Άλλα 2. Άλλη μία. Εναλλάξει γόνατα. Έφυγες. 4 για 3 συνεχόμενα γόνατα. Πάμε 3. Άλλαξε. Πάμε. Τελευταίο. Εναλλάξ' το πλάι. Πάμε. Αλλάζω. Άλλη μία για 2 καθίσματα. Πάμε. Απ' την άλλη. Άλλα 2. Ωραία. Μένεις. Το δώσου μπροστά. Πόδια στο άνοιγμα των ώμων. Ημικαθίσματα. 8. Πάμε. 8. 7. Έτσι. Τελευταία 4. 3. 2. Ανέβα πάνω. Πιέζω καλά τα πέλματά μου, σταθερός, ο κορμός, έτοιμη. Φύγαμε 8. Έτσι. Πάμε κι άλλα. 4. 3. 2. Ξεκουράσου, ανάποδα γυρνάμε. Εμείς πλάγες αναλλαγές. Για να ανεβούμε τώρα, πάμε. Πότε θα πας? Έτοιμοι. Φύγαμε και 8. 7. 6. Ωραία. 4. 3. 2. Ξεκουράσου. Γυρνάω από την κανονική του πλευρά. Δεξί πόδι πάνω. Το πίσω πόδι στη μύτη, προβολή, ορθή γωνία το μπροστινό μου πόδι. Έτοιμοι. 6 φορές φύγαμε και κάτω. Ωραία. Άλλα 2.
και 6, 5, 4, 3, 2, ξεκουράσου λίγο, κλειστή λαμπή, τρικέφαλα, κολλημένοι αγώνες στα πλευρά, φύγαμε και κάτω, τετώνω, 5, 4, 3, 2, γυρνάω το πόσου, ξαπλώνω πάνω, το ισχύο μου στο κέντρο. Αγώνας έξω, απαγωγή προς αγωγή. Πάμε ψηλά πόδι, φύγαμε μην κοιτάει προς τα κάτω. Πάμε. Ωραία. Άλλα 4 ακόμα. Άφησε πόδι πάνω, προσαγωγό και πάνω. Άλλα 4. Ξεκουραζόμαστε πιο χαμηλά. 2 εκδοχές για πλάγιους κοιλιακούς. Το πάνω πόδι λίγο πιο μπροστά, ευθεία κορμός. Χέρια στον αυχένα, φύγαμε και πάνω. Πάνω. Άλλες 3 φορές. 3, 2. Πιο δύσκολη παραλλαγή της άσκησης. Αγώνα στο κέντρο. Φύγαμε και ψηλά. 4, 3, 2. Αλλάζω πλευρά. Το ισχύο πάνω στο κέντρο. Αγώνας έξω.